Και από την άλλη πλευρά εδώ, τραβήξτε χέρια. Και πάνω ψηλά, τραβήξτε. Και μητούλες, πάμε ψηλά. Τραβήξτε. Κυρία, κάνω και οι άλλοι γύρω. Ωραία, χαλαρώστε χεράκια. Πάμε ώμους, κυκλάκια στους ώμους. Πάμε. Και τραβήξτε λίγο το χέρι εδώ. Αν δεν τελειώσω καμία ώρα θα σας πω. Μην ασχολείστε με τους άλλους και κοιτάξτε εδώ. Αμπτούλ, άλλαξε άρτηση. Και γυρνάω. Μελίδια, πονάει λίγο. Οι άλλοι θα πάμε. Ο κύριος σας παίρνει βίντεο. Πάμε, ψηλά, πάλι χέρια, ψηλά. Είναι πολύ δύσκολο αυτό. Ωραία, χαλαρώστε χεράκια κάτω. Πάμε λίγο όμως εδώ. Και πάμε σε 2 χρόνους δεξιά, σταθερά τα πόδια κάτω. Σε 2 χρόνους δεξιά, 2 αριστερά. Πάμε. Ωραία, η μέση δουλεύει έντονα, τα πόδια είναι κολλημένα κάτω, εκεί. Πάμε τώρα σε 1 χρόνο. 1, 2, σε 1 χρόνο. 3, 4, 5, Σε 6, 7, 8. Βάλτε χεράκια στη μέση. Και πάμε σε 2 χρόνους πάλι. Δεν γέρνω μπροστά, είμαι στο πλάι. Τα πόδια μου είναι κολλημένα. Λίγο πιο ανοιχτά από το άνοιγμα των ώμων μου. Μένω από τη μια πλευρά, μένω. Τραβήξτε λίγο χεράκι από πάνω. Δεν πέφτω μπροστά, είμαι στο πλάι. Ψηλά, σιγά. Και γυρνάω από την άλλη πλευρά και τραβάω. Κλαριντά, μην πέφτεις τόσο χαμηλά, το πέφτεις πίσω, στο πλάι με εδώ. Κύριε, μπαίνω το Μην φωνάξεις, περίμενε να κλείσω.